Του λέω όταν μπήκε στο στούντιο του Χρήστου Βολικά και εγώ υποσχέθηκα ότι σήμερα λάμπεις. Αλλά πραγματικά μπορεί να μην φορά ένα φωτεινό χρώμα, αλλά το χαμόγελο είναι από την μια άκρη του προσώπου στην άλλη με την εξέλιξη των πραγμάτων. Καλώς τον. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα σου θυμίσω κάτι με το βίντεο που θα δεις και θέλω να την θυμηθείς εκείνη την πρώτη επίσκεψη. Για πάμε να δούμε τι έλεγα χθες το μεσημέρι στον Υπουργό, τον κύριο Πέτσα, που ανακοίνωσα αυτό το μεγάλο έργο, την κατασκευή του ποδηλατοδρομίου, και έδωσε πολύ μεγάλη χαρά σε όλους. Και όλα αυτά θα τα περιγράψει όλη τη διαδρομή ο Χρήστος ο Βολικάκης αμέσως μετά, βεβαίως και ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας, ο Κώστας Αγοραστός. Πραγματικά ξεκίνησαν από αυτή την εκπομπή όταν δημόσια είχε εκφράσει ο Χρήστος ο Βολικάκης, ο παγκόσμιος πρωταθλητής μας στο παράπονο, ότι προπονούμαστε σε πάρα πολύ κακές συνθήκες. Στη χερσαία Ελλάδα, πέρα από την Αθήνα, και όχι καλά συντηρημένο, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και ο Δήμαρχος και ο Περιφερειάρχης τον καλούν. Είχαμε πάει μαζί, είχε ο πατέρας του Χρήστη του Βολικάκη, που ήταν και προπονητής του για πολλά χρόνια, φτιάξει μια μακέτα πώς τον ονειρευόμαστε, να είναι στα ιταλικά δεδομένα κλπ. Και ξέρουμε τον αγώνα. Ο Δήμος, όπως είπατε, παραχώρησε το οικόπεδο σε αυτό το σύμπλεγμα των σταδίων που υπάρχει εκεί και τον αγώνα που έγινε από την περιφέρεια για να κατακτηθεί. Και γι' αυτό σας λέω ότι μην το αντιμετωπίζετε ως υπερβολή αυτό που λέμε για τα δώρα. Είναι δώρα, είναι σημαντικά αυτά που ανακοινώθηκαν. Αυτές οι ανθρώπινες ιστορίες πρωταθλητών μας δείχνουν τι. Ότι πραγματικά χρειάζεται αυτή η συνεργασία. Από μια ιδέα ενός ανθρώπου που αθλείται, που εκπροσωπεί τη χώρα και την φτάνει στα υψηλότερα επίπεδα παγκοσμίως, να φτάσει να ακουστεί αυτή η ιδέα από την τοπική αυτοδιοίκηση και φυσικά μετά από την κυβέρνηση, ώστε όλοι μαζί να φέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η συνεργασία είναι αυτή και η ενότητα που μας πάει μπροστά. Αυτή λοιπόν η προσπάθεια από την περιφέρεια Θεσσαλίας που ξεκινά μετά από αυτό το πρώτο, πολύ πρώιμο, πολύ άγουρο ραντεβού που έγινε ένα πρωινό Σαββάτου στην περιφέρεια Θεσσαλίας, έδωσε καρπούς, θα τα θυμηθεί και ο Περιφερειάρχης. Είναι στο δρόμο, δεν έχει φτάσει ακόμη. Υπολογίζαμε να είναι στο στούντιό μας στην Αθήνα, αλλά έχει υποχρεώσεις. Τι θυμάσαι από εκείνο το ραντεβού, Χρήστο? Να ξεκινήσαμε, ήταν μια ιδέα που την είπα εγώ αρχικά σε εσάς και έτσι ξεκίνησαν όλα. Δηλαδή από εκείνη την εκπομπή ξεκινήσαμε δειλά-δειλά ένα όνειρο ζωής το οποίο παλεύουμε πολλά χρόνια. Αυτή η ιδέα υπάρχει πολλά χρόνια, αλλά πρώτη φορά αγκαλιάστηκε και από τον Δήμαρχο και από τον Περιφερειάρχη και φτάσαμε στο επίπεδο που έχουμε φτάσει μέχρι σήμερα. Εγώ να σου πω την αλήθεια μου, ότι είχα αρχίσει και αγχώνομαι γιατί λέω δεν έχει ξεκινήσει το έργο, γιατί πάντα έχουμε μια ανασφάλεια. Γιατί έπρεπε να βρεθεί χρηματοδότηση. Ακριβώς. Είναι πολύ πιο απλές. Δεν υπάρχουν περίεργες διαδρομές σε αυτά τα πράγματα. Είναι πολύ πιο απλές οι απαντήσεις σε τέτοια ερωτήματα. Μου έλεγες δε χθες στο τηλέφωνο ότι όταν άκουσες το 7,7 εκατομμύρια ευρώ, είπες «Ουάου», δηλαδή είναι πέρα από τις προσδοκίες. Επειδή είναι δύσκολη η επικοινωνία με τον Περιφερειάρχη, πάμε να τον ακούσουμε και εσύ θα μείνεις εδώ στο στούντιο για να τα πούμε. Προσπαθούσε να σκαλίσει... Α, τον χάσαμε πάλι. Πάγωσε. Ναι, εντάξει, είναι στο δρόμο, αλλού έχει καλή λήψη, αλλού όχι. Λοιπόν, τέλος πάντων, θέλω να την θυμηθούμε αυτή τη συνάντηση. Ξεκινούμε τρεις άνθρωποι, ο Χρήστος με τον πατέρα του και εγώ, και πάμε πρωινό Σαββάτου στην περιφέρεια. Είχε πάρει μια τέτοια μακέτα, έτσι, τέτοιο κουτί. Τι ήταν, από γύψο. Ναι, έτσι, το είχε φτιάξει το προηγούμενο βράδυ. Γιατί να του το δείξει. Το project ήταν ένα τσιμεντένιο ποδηλατοδρόμιο. Εμείς με αυτή την προοπτική πηγαίναμε και αυτό ήταν ένα όνειρο. Τώρα το όνειρο έχει. Λοιπόν, πάμε να το δούμε το όνειρο, πώς οπτικοποιήθηκε και πώς παρουσιάστηκε χθες στην ανακοίνωση από τον Περιφερειάρχη και τον Υπουργό, τον κύριο Πέτσα. Γιατί είναι μόνο ένα τσιμεντένιο γήπεδο, δεν το λες αυτό. Έτσι, ένα ποδηλατοδρόμιο. Ο πατέρας σου, όταν... Α, πάμε αφού τον έχουμε τον Κώστα τον Αγοραστό, γιατί δεν ξέρω για πόση ώρα θα τον έχουμε. Κύριε Περιφερειάρχα, λέγαμε και πριν, το έλεγε ο κύριος Πέτσας αυτό το απόσπασμα που δείξαμε, ότι πόσο σημαντικό είναι η αυτοδιοίκηση
να ακούει τις ανάγκες που υπάρχουν. Εσείς το έχετε και μότο έτσι, ότι αφού γραζόμαστε τις ανάγκες της κοινωνίας. Αλλά μου έλεγε και ο Χρήστος που είναι εδώ μαζί μας και σας χαιρετά και σας ευχαριστεί πάρα πολύ για την εξέλιξη των πραγμάτων, γιατί λέει πως κάποια στιγμή είχε απελπιστεί. Βέβαια καταλάβανε, δεν ξέρει τη λειτουργία της διοίκησης, ότι έπρεπε να προκύψει το ποσό για να κινήσουν τα πράγματα. Και είναι και πολύ συγκινημένος. Αλλά είναι κάτι που το πιστέψατε εξ αρχής, γι' αυτό και έχουμε αυτό το πολύ καλό και μεγάλο αποτέλεσμα. Όταν άκουσα το ποσό, ο Χρήστος μου λέει: «Ουάου, 7,7 εκατομμύρια είναι πέρα από τις προσδοκίες, πέρα από τα όνειρα όλων των πρωταθλητών». Γιατί σε όλους είχε πει ότι θα γίνει κάτι μεγάλο στη Θεσσαλία. Εντάξει, είναι ένα. Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα. Σε αυτό το. Γεια σου, Χρήστο. Χαίρετε. Λοιπόν, έχουμε. Είναι μια μεγάλη στιγμή, είναι ένα μεγάλο σχέδιο, είναι ένα μεγάλο έργο το οποίο αρχίζει και παίρνει σάρκα και οστά. Εμείς το έργο αυτό το ξεκινήσαμε με ένα απλό ποδηλατοδρόμιο, όπως μας το έχει παρουσιάσει τότε ο Χρήστος Πολυκάκης, ή όπως ήταν το προπονητήριο ποδηλατοδρόμιο στα Τρίκαλα, το οποίο θέλαμε να φτιάξουμε, αλλά τελικά εκεί πέρα δεν το αγκαλιάζαν οι φορείς. Μετά ψάχναμε να βρούμε να κάνουμε ένα άλλο ποδηλατοδρόμιο. Συναντηθήκαμε ένα Σάββατο με τον Χρήστο στο γραφείο του με τον πατέρα του και μου φέρανε ένα ποδηλατοδρόμιο από υλό. Ναι. Αυτό πόσο κοστίζει, περίπου 1,5 εκατομμύριο που είχαμε πει τότε. Εμείς προχωρήσαμε, εντάξαμε γρήγορα στο πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων της Περιφέρειας Θεσσαλίας ένα ποδηλατοδρόμιο γύρω στα 2 εκατομμύρια. Στην πορεία είδαμε όμως ότι πρέπει να κάνουμε κάτι πολύ καλύτερο. Δεν πρέπει να φτιάξουμε ένα απλό για ποδηλατοδρόμιο για προπονήσεις. Θα πρέπει να το κάνουμε κάτι, να το κάνουμε για να έχει και τη δυνατότητα διεξαγωγής αγώνων, είτε πανελληνίων, είτε και πανευρωπαϊκών και παγκοσμίων και έτσι. Και να είναι ένας ευχάριστος χώρος που μπορεί να φιλοξενήσει και προετοιμασίες. Και έτσι καταλήξαμε μετά από μεγάλη δυσκολία, γιατί ποδηλατοδρόμια δεν γίνονται στην Ελλάδα, είδαμε στην Ιταλία, αλλά δεν μπορούσαν να μπουν στο πνεύμα το ελληνικό. Και έτσι βρήκαμε μια εταιρεία από τον Βόλο, τον κύριο Γιαμέλο, ο οποίος μας έκανε με το αρχιτεκτονικό του γραφείο μια αρχιτεκτονική μελέτη και προχωρήσαμε σε αυτό. Τώρα εμείς επιλέξαμε τον Βόλο γιατί ήταν η γρήγορη ανταπόκριση και του Δημάρχου εκεί για το οικόπεδο, γιατί χρειαζόμαστε οικόπεδα. Η περιφέρεια δεν έχει οικόπεδο, μας παραχώρησε γρήγορα το οικόπεδο Δήμαρχος και τον ευχαριστούμε και προχωρήσαμε να φτιάξουμε τη μελέτη. Αφού φτιάξαμε τη μελέτη, μετά πάμε στη χρηματοδότηση. Βλέπουμε το Αντώνη Στρίτσης και στο Αντώνη Στρίτσης για τις αστικές αναπλάσεις βάλαμε το έργο αυτό. Συνοηθήκαμε με τον Στέλιο τον Πέτσα, τον αναπληρωτή υπουργό, και προχωρήσαμε για να το εγκρίνουμε. Άλλωστε εγώ είμαι και στην Επιτροπή Αξιολόγησης των Έργων του Αντώνη Στρίτσης από την πλευρά των περιφερειαρχών της χώρας, των περιφερειών της χώρας, και έχω μια πιο καλή γνώση και ταχύτητα στην υλοποίηση των εντάξεων. Και έτσι προχωράμε, στις επόμενες 2 εβδομάδες θα ενταχθεί και θα προχωρήσει. Σας χάνουμε, κύριε Περιφερειάρχα. Προφανώς εισέρχεστε σε ζώνη που δεν έχει καλή λήψη. Λοιπόν, νομίζω όμως ότι πήραμε όλο το χρονικό στο πώς φτάσαμε εδώ. Εγώ καταλαβαίνω και τις περιόδους που ανησυχούσε, που φούντωνε μέσα του έτσι, η αγωνία για την τύχη αυτού του εγχείρηματος. Έτσι. Και είναι ένας άνθρωπος που σκοπό του έχει να φέρνει νίκες και δεν τις φέρνει για λογαριασμό του. Με τα χρώματα της Ελλάδας κατεβαίνει στους αγώνες. Δεν μιλώ πια, έχει σπάσει το φράγμα των συνόρων των ελληνικών. Στους αγώνες, στους ευρωπαϊκούς, στους παγκόσμιους, η αποστολή του Χρήστου είναι να εκπροσωπεί την Ελλάδα και το κάνει επάξια. Έχεις μετρήσει τα μετάλλια σου? Τώρα πλησιάζω τα 40 σε παγκόσμια πρωταθλήματα, ευρωπαϊκά 40? Και παγκόσμια. Wow. Τι λες τώρα? Εντάξει, συνεχίζουμε. Είναι μια πορεία που κι εγώ όταν ξεκίνησα μικρό παιδάκι δεν ονειρευόμουν
ότι θα κάνω τόσα πολλά πράγματα. Είχα βάλει υψηλούς στόχους, αλλά... Βάλτε μας ένα τριπλό για να βλέπουμε και την εξέλιξη των εργοσιών σε αυτό το φωτορεαλιστικό, έτσι. Θα μπορούσε να φιλοξενήσει, όπως το βλέπαμε και πριν και όπως το βλέπουμε εδώ στα στάδια της κατασκευής του, φωτορεαλιστικά πάντα, θα μπορούσε να φιλοξενήσει και μεγαλύτερους από ευρωπαϊκούς αγώνες σε αυτό το στάδιο. Ναι, πλέον εφόσον είναι ξύλινο Ολυμπιακών προδιαγραφών 250 μέτρα και στη συνέχεια εφόσον κλειστεί και εντελώς για συνθήκες βροχής και τα λοιπά, μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι και Ολυμπιακούς αγώνες. Παγκόσμια πρωταθλήματα. Μιλάμε τώρα για ένα υπερσύγχρονο ποδηλατοδρόμιο. Δεν μιλούμε για μια αθλητική συνάντηση εθνική ή ευρωπαϊκή. Μιλούμε για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Μιλάμε για πολύ. Θα αναβαθμιστεί όλη η περιοχή, όλη η Μαγνησία, όλη η Ελλάδα. Πλέον είναι ένα έργο που φαίνεται και από τη μακέτα και από το βίντεο ότι είναι ξεχωριστό και θα γίνει και ένα κέντρο άθλησης. Και για ποδηλασία φυσικά. Και ψυχαγωγία. Ακριβώς. Δηλαδή το είδαμε και πριν. Και μιλάμε πραγματικά τα δυστυχήματα που γίνονται καθημερινά και με τα ποδήλατα. Εκεί θα υπάρχει ασφάλεια 100%. Απόλυτη ασφάλεια, έτσι. Μιλάμε για άλλα πράγματα, μιλάμε για μια στέγη και θα γίνει και προπονητικό και αγωνιστικό κέντρο για όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Μιλάμε και για Ευρώπη και για παγκοσμίως. Λοιπόν, είναι εδώ ο Χρήστος ο Βολικάκης για να μιλήσουμε για το ποδηλατοδρόμιο και όσο περνούσε ο καιρός και πραγματικά δεν έβλεπε μια κινητικότητα, εγώ ξέροντας ότι κάθε μέρα έχει 1000 μέτωπα ανοιχτά ο Περιφερειάρχης, δεν του το έλεγα όσο συχνά θα ήθελε ο Χρήστος να το λέω, αλλά τον τσιγκλούσα. Ήξερα όμως ότι πάντα είναι στο μυαλό του. Δεν άφηνε να περάσει ανεκμετάλλευτη ευκαιρία στις επαφές που είχε με τα κυβερνητικά στελέχη, ειδικά με τον κύριο Πέτσα, που να μην θυμίσει το αίτημα της περιοχής. Να δημιουργηθεί δηλαδή αυτό το ποδηλατοδρόμιο των Ολυμπιακών διαστάσεων που θα δώσει, να σου το πω και διαφορετικά, εσύ έχεις τον καημό σου, έχεις την πετριά σου, έχεις την τρέλα και την παλαβομάρα σου με αυτό το άθλημα. Εγώ βλέπω τη μεγαλύτερη εικόνα που δημιουργεί και μια ανάπτυξη, επιπλέον ανάπτυξη στην περιοχή. Φυσικά, μιλάμε για ένα αθλητικό κέντρο. Και εκεί και ο χώρος που θα γίνει, που είναι δίπλα το Πανθεσσαλικό, τα κολυμβητήρια, τα γήπεδα τέννις. Μιλάμε τώρα ότι ο Βόλος θα έχει πλέον ένα αθλητικό κέντρο και όλη η Θεσσαλία. Είναι κάτι πολύ μεγάλο. Πραγματικά, σε κάποιες φάσεις είχα αγχωθεί για το τι γίνεται, ποια είναι η εξέλιξή του, αλλά προφανώς και ο Περιφερειάρχης έδινε το δικό του αγώνα ώστε να μπορέσει να υλοποιηθεί κάτι τόσο μεγάλο και μάλιστα πολύ πιο αναβαθμισμένο σε σχέση με αυτό που είχαμε ξεκινήσει. Και για να πούμε και μια αλήθεια, τον έδινε και μόνος, δηλαδή δεν ζήτησε, όχι ότι δεν θα προσφερόταν, αλλά δεν ζήτησε τη βοήθεια στο υπόλοιπο πολιτικό προσωπικό, δηλαδή ήταν ένα στοίχημα που το έκανε πολύ προσωπικό, όχι από πείσμα, από αιμονή, αλλά γιατί ήξερε ότι πρέπει να μπει μπροστά και να το παλέψει εκείνος. Γιατί αν αφινόταν στην τύχη του το πράγμα, ότι το είπα και στους βουλευτές, να παλέψουν λίγο και εκείνοι, και έτσι και αλλιώς, επαναλαμβάνω, όχι ότι δεν θα πάλευαν, αλλά το έβαλε ως προσωπικό στοίχημα και φτάσαμε στην ευτυχή ανακοίνωση χθες αυτής της μεγάλης δαπάνης που θα γίνει για ένα πολύ εντυπωσιακό, αλλά κυρίως πολλών προοπτικών ποδηλατοδρόμιο. Όπως είπες και εσύ, άνετα μπορεί να φιλοξενήσει παγκόσμιες μέχρι και Ολυμπιακούς. Και πλέον οι εγκαταστάσεις και έτσι όπως έχει, έτσι όπως θα δημιουργηθεί, θα είναι ένας πολυχώρος. Δηλαδή θα δώσει και θέσεις εργασίας και πράγματα και σε άλλους τομείς, πέρα από το κομμάτι της ποδηλασίας. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με σένα. Πάμε να δούμε πού βρισκόμαστε. Τι γίνεται με την Ομοσπονδία. Δεν έχετε ακόμη βρει κοινό βηματισμό. Ναι, ήταν αυτή η περίοδο μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι πολύ δύσκολη. Γίνανε αρκετά λάθη. Χάσαμε αγώνες. Χάσαμε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, παγκόσμιο πρωτάθλημα. Υπάρχει μια συνεννοησία. Κάποια πράγματα τα οποία είναι απαράδεκτα. Εγώ κοινοποιώ απλά ότι έγγραφα μου στέλνει η Ομοσπονδία. Υπάρχει μια κόντρα. Γιατί να αλλά, υπάρχει κόντρα? Αυτό και εγώ αναρωτιέμαι και το μόνο... Θέλουν να προωθήσουν άλλους ανθρώπους. Δεν γνωρίζω. Θέλουν ότι... να κλείσουν κύκλους
με σένα, με άλλους πρωταθλητές και να ανοίξουν κύκλους με νέο αίμα? Αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν σου έχουν πει ευθέως κάτι τέτοιο? Ευθέως δεν μπορούν να πούνε τίποτα, γιατί δεν μπορείς να ισοπεδώνεις αθλητές τέτοιου επίπεδου, γιατί πλέον μιλάμε για ισοπαίδωση. Όταν δεν αναγνωρίζουν ότι εγώ είμαι εθνική ομάδα ή τι έχω πετύχει, ή ξαφνικά πρέπει να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας για να συμμετέχω στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, ή να έχω προκριθεί με δικές μου προκρίσεις στο παγκόσμιο πρωτάθλημα και να μην με δηλώνουν ώστε να μπορέσω να αγωνιστώ. Όταν τους λες, ρε παιδιά, γιατί χάσαμε και ευρωπαϊκό και παγκόσμιο, γιατί δεν πήγαμε, τι σου λένε, ξεχαστήκαμε? Λόγω φόρτου εργασίας δεν μπορέσαμε να συμπληρώσουμε, επειδή νομίζαμε ότι ξεκουράζεσαι. Ο αδερφός μου νομίζουν ότι είναι προπονητής. Πράγματα τα οποία νομίζουμε, καλά, δεν μου λέει εμένα. Ωραία, κάτι αυτό. Να σου πω όμως κάτι, δεν είστε μόνο εσείς οι δύο που κάνατε πρωταθλητισμό στην Ελλάδα, αποκλείουν και άλλα παιδιά. Έχουν δηλαδή ξεκινήσει αυτή τη διαδικασία. Αν θέλουν να τιμωρήσουν για τους λόγους που και εσύ δεν γνωρίζεις, τα αδέλφια Βολικάκη, εσένα και το Ζαφύρι, τι συμβαίνει με τα άλλα παιδιά? Η Ελλάδα δεν κατεβαίνει σε αυτές τις διοργανώσεις. Δηλαδή είναι απούσα η Ελλάδα. Πλέον για πρώτη δεν φορά είναι απόντες οι Βολικάκηδες. Πλέον για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια στο παγκόσμιο πρωτάθλημα η Ελλάδα δεν είχε εκπροσώπηση. Ενώ είχαμε πάρει προκρίσεις, προτίμησαν προφανώς να μην... Κλείστε μου, βρε παιδιά, το ακουστικό, ακούω ό,τι λέτε και με μπερδεύετε. Να μην στείλουν εμένα ή το Ζαφύρι που είχαμε δικαίωμα να τρέξουμε επειδή είχαμε πάρει εμείς τις προκρίσεις. Έγινε λάθος, ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Υπάρχουν παιδιά, ξεκίνησε με κάποια προβλήματα στις κατηγορίες των εφήβων, που και εκεί βγήκα και υποστήριξε κάποια παιδιά, επειδή αδικήθηκαν και φαίνεται από τα αποτελέσματά τους, όχι επειδή το λέω εγώ. Ελπίζω στο μέλλον και άμεσα να αλλάξει κάτι και να μπούμε στο σωστό δρόμο. Προσωπικά εγώ δεν θέλω να έχω καμία κόντρα με κανέναν. Είμαι εδώ επειδή αγαπάω το άθλημα. Θέλω να κάνω τη δουλειά μου, θέλω να προσφέρω. Πιστεύω ότι μπορώ να βοηθήσω και τα νέα παιδιά που έρχονται από πίσω. Αλλά θα σταματήσω όταν το θέλω εγώ. Από τη στιγμή που είμαι ο καλύτερος και μπορώ να διεκδικήσω αυτά που πρέπει να διεκδικήσω, δεν μπορεί κανένας να με ισοπεδώσει και να μου στερεί το δικαίωμα να εκπροσωπώ τη χώρα μου και να σηκώνω την ελληνική σημαία ψηλά. Όταν βγουν αθλητές καλύτεροι από μένα και τα αποτελέσματά τους είναι καλύτερα, φυσικά δεν μπορεί να καλά, πει κάποιος και όλα έτσι ότι... και αλλιώς έχουν ορίζοντες, δεν υπάρχει κάτι που είναι αέναο και εσύ έχεις ορίσει έναν ορίζοντα, αλλά όπως λες, θες να τον ορίσεις εσύ και όχι κάποιος άλλος για λογαριασμό σου. Και μιλάμε λοιπόν, για την έλα να μην κλείσουμε με αυτά τα πικρά. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, σκάλισε λίγο την πρόσφατη μνήμη σου για να μας πεις πώς το έζησες όλο αυτό το ωραίο, που μπορεί να μην είχε ταρατατζούμ, μπορεί να μην είχε, ξέρεις, εκκλησίες και μακριά πέπλα, και εσύ με μια χαρά σε βλέπω όμως και εσένα και την ελπίδα. Ναι. Τα ωραία σας βάλατε. Εντάξει, έπρεπε να προχωρήσουμε. Γιατί εκεί, γιατί στο Ναύπλιο? Γιατί από εκεί είναι η κουμπάρη μας, ο κύριος Μάρκα. Που τους βλέπουμε στα Μάρκαρης, δεξιά της Κωνσταντίνος οθόνης, και η Έλληνα. Έτσι. Ο δήμαρχος εκεί έχει πολύ καλή σχέση με το κουμπάρο μας. Κάνουν πάρα πολλά πράγματα εκεί για όλο το Άργος και για όλη την περιοχή ακριβώς. Οπότε το συνδέσαμε έτσι, γιατί ούτως ή άλλως το θρησκευτικό μας γάμο το καλοκαίρι, πρώτο Θεός, θα τον κάνουμε φυσικά εδώ στο Βόλο. Οπότε επιλέξαμε αυτό το μέρος. Που δεν θα μπορούσατε να το κάνετε τώρα και λόγω του κορονοϊού, έτσι? Δηλαδή, ναι, ναι, ναι. Είναι ένας γάμος που πήγε μετά από πολλές αναβολές. Ήταν για να γίνει το 20 μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, επειδή όλα οδηγούσαν εκεί. Ότι δεν γίναν καν Ολυμπιακοί Αγώνες, ήταν να γίνει μετά από τους Ολυμπιακοί, αναβλήθηκε ο γάμος, όλα πήγαν πίσω, και επειδή έχουμε αποφασίσει να τον κάνουμε και να καλέσουμε όσο περισσότερο κόσμο και μπορούμε, ώστε να το χαρούμε όλοι μαζί αυτό το γεγονός, τον έχουμε πάει όσο πιο πίσω, για να, με την προοπτική ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα και θα περάσουμε μια πολύ. Έτσι κι αλλιώς είστε οικογένεια με την ελπίδα πολλά χρόνια τώρα. Ναι, δηλαδή, ναι, ζείτε μαζί, είναι ο άνθρωπος που σε φροντίζει, γιατί όταν κάποιος κάνει πρωταθλητισμό πρέπει να έχει και αυτό το κομμάτι έτοιμο να τον περιμένει, της φροντίδας, έτσι. Ο στόχος του πρέπει να είναι σε άλλα πράγματα, όχι στην καθημερινότητα. Οπότε η οικογένειά σας ήταν έτσι κι αλλιώς. Ναι, συζούμε πάρα πολλά χρόνια, οπότε δεν νομίζω ότι αλλάζει κάτι. Άντε, με το καλό να έρθουν και άλλες χαρές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε να ζήσετε, είστε ένα ωραίο, πολύ αγαπημένο ζευγάρι, και έτσι να παραμείνετε μέχρι το τέλος της ζωής σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρήστος, ευχαριστούμε.
και ήσουν η αφορμή για να μπορούμε να μιλούμε βεβαίως με τον αγώνα, εγώ θα ξαναπώ, του Κώστα του Αγοραστού, με την δωρεά του οικοπαίδου που έκανε, την παραχώρηση του οικοπαίδου που έκανε ο Δήμος Βόλου, αλλά το προσπάθησε πολύ ο Περιφερειάρχης, ο Κώστας ο Αγοραστός, και έχουμε πια την οριστική εξέλιξη των πραγμάτων γύρω από το ποδηλατοδρόμιο.